ημίν ο λάριγξ, εάν επιλαθόμεθά σου ο πάτριος ποντία γη. 30 χρόνια σύλλογος ποντίων νομού Κορινθίας. Από Θεού άρξεστε και παρακαλώ τον εδεσιμότατο πατέρα Δημήτριο, εκπρόσωπο του Μητροπολίτη μας, να ευλογήσει τη νέα χρονιά με την πίτα. Είναι το τελετουργικό, υπάρχει μια διαφοροποίηση, γιατί πρέπει ο πατέρας Δημήτριος να μεταβεί και σε άλλες ευλογίες συλλόγων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ το Διοικητικό Συμβούλιο και τον οικοδεσπότη μας, τον Δήμαρχο κ. Αλέξανδρο Πνευματικό. Θα θέλαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία εις τους αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κοσμήσας, βασίλειον ιεράτευμα πατερόσιε, Χριστόν τον Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία εξουσία θέμενος και την ζωήν ημών εις χείρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου και ευλόγησον του εμπλακούντα τούτων των προσφερόμενων εις δόξαν συν και τιμήν του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφ' ημάς τούστε τα δώρα ταύτα ευπρεπήσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεάς σου, ότι επισήλπηκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας, ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθείς την ζωήν ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ούκ επάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων σου των Αγίων, δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Στον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Μεταφέρω τις ευχές του Σεβασμιωτάτου του Βενάρχου μας για μια καλή και ευλογημένη χρονιά, να έχετε υγεία και ευλογία στα σπιτικά σας και στην πατρίδα μας.
Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Κύριε Βουλευτά, κύριε εκπρόσωπε της Πρεσβείας της Ρωσικής Ομοσπονδίας, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι. Πράγματι, σήμερα είναι μια σημαντική στιγμή εδώ για τον ποντιακό ελληνισμό που ζει στην Κόρινθο. Μια πολύ όμορφη εκδήλωση, η κοπή της πίτας, πραγματοποιείται σήμερα για ένα ποντιακό ελληνισμό, ο οποίος δέχτηκε τη μεγαλύτερη επίθεση, η γενοκτονία των ποντίων, είναι ίσως από τα μεγαλύτερα εγκλήματα που έγιναν τον προηγούμενο αιώνα στον κόσμο. Σήμερα, ένα μετά το άλλο, όλα τα κράτη, όλοι οι λαοί αναγνωρίζουν αυτή την γενοκτονία και εύχονται, όπως ευχόμαστε κι εμείς, να μην ξανασυμβεί πουθενά. Ούτε τα σημεία αυτά του πλανήτη έχουν ελληνικούς πληθυσμούς, είτε έχουν πληθυσμούς άλλων χωρών. Πουθενά να μην γίνει γενοκτονία. Βέβαια, σήμερα υπάρχουν σημεία στον κόσμο που γίνονται πόλεμοι, που χιλιάδες κάτοικοι αναγκάζονται και εγκαταλείπουν τις αιστείες τους. Βλέπετε τη Συρία σήμερα, με το δράμα που υπάρχει εκεί. Κάτοικοι δέχονται επιθέσεις και αναγκάζονται να εγκαταλείψουν το βιό τους, αλλά πολλές φορές και φιλικά τους πρόσωπα που μένουν πίσω νεκρά. Αυτό θα πρέπει να σταματήσει και ευχόμαστε το 2016 να είναι μια χρονιά που θα αλλάξει η ροή του κόσμου, θα αλλάξουν τα πράγματα. Σήμερα στην εκδήλωσή μας παρευρίσκεται εκπρόσωπος από την Πρεσβεία της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Εγώ θα ήθελα προσωπικά να τον ευχαριστήσω για την παρουσία του. Αυτό μας θυμίζει σε όλους εδώ που είμαστε στην αίθουσα διαχρονικά το ρόλο της Ρωσίας για να διασωθεί ένα μεγάλο κομμάτι του ποντιακού ελληνισμού διαχρονικά. Άλλωστε δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι σήμερα ένα αρκετά σημαντικό κομμάτι ζει στα όρια της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Να τον ευχαριστήσω για την παρουσία του και βεβαίως να μεταφέρει τις ευχαριστίες όλων μας αρμοδίως και στον πρέσβη αλλά και στη ρώσικη κυβέρνηση. Κυρίες και κύριοι, οι στιγμές που ζούμε στη χώρα μας είναι πολύ δύσκολες. Η χώρα μας περνάει μια μεγάλη κρίση. Υπάρχουν προβλήματα στην καθημερινότητά μας. Ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας μας είναι στο περιθώριο της οικονομικής και κοινωνικής ζωής. Εμείς σαν αυτοδιοίκηση κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να απαλύνουμε την ζωή, αν θέλετε, κάποιον από αυτούς. Όσο μπορούμε πιο πολλούς. Η προσπάθεια αυτή γίνεται και από πλευράς του κράτους. Γίνεται και από πλευράς κοινωνίας, με δομές που έχουν το στοιχείο του εθελοντισμού. Αυτή η προσπάθεια ελπίζουμε να τερματιστεί το 2016 με την ανάκαμψη της χώρας μας. Άρα λοιπόν, σήμερα θα πρέπει εγκάρδια να ευχηθούμε να έχουμε ένα ειρηνικό 2016. Ένα 2016 που θα αφήσει πίσω τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σαν χώρα. Να ευχηθούμε βρισκόμενοι εδώ στην εκδήλωση των Ποντίων να μην υπάρξουν παρόμοια προβλήματα με τον ελληνισμό παγκόσμια, αλλά και στη χώρα μας, γιατί τα σύννεφα έχουν σκοτεινιάσει πάρα πολύ τη χώρα μας, το τοπίο εδώ που υπάρχει. Να μην υπάρξουν προβλήματα και βέβαια με τη βοήθεια όλων μας να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να αντιστραφεί η πορεία αυτής της χώρας. Χρόνια πολλά, οικογενειακή υγεία και ευτυχία για όλους και ο καθένας από εμάς να κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να πετύχει τους στόχους που έχει βάλει. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ τη χοροδία της Μικρασιατικής Στέγης Κορίνθου, του αδελφού Σωματιού, που είναι πλαισιωμένη με μέλη της χοροδίας του Πνευματικού Κέντρου του Κορινθίων, του Δήμου μας, υπό τη διεύθυνση της κυρίας Αγγιστριώτη Αναστασία. Επίσης, την Ανδρεάδου Διάννα για το τραγούδι. Και φυσικά, όπως είδατε,
θα μας συντροφεύσουν στην σημερινή βραδιά. Στο τραγούδι ο Τσικιλίδης Γιώργος, ο Κοστελίδης Κωνσταντίνος στη λύρα και ο Σιδηρόπουλος Νίκος στο ταούδι. Θα ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον Δήμαρχό μας, κύριο Πνευματικό Αλέξανδρο, για τις ευχές του, που πάντα είναι στο Σύλλογο κοντά, όπως και όλους τους συλλόγους του Δήμου μας, μπροστά στα πολιτιστικά δρόμενα, την Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας, που είναι και η βασική μας χορηγή. Και εδώ θέλω να καλέσω μία προσωπικότητα, τον επιφανή της Ρώσικης Πρεσβείας της Πολιτιστικής Συνεργασίας στην Ελλάδα, κύριο Φεϊντόρ Καλαΐντοφ, να μας δώσει τις ευχές του. Κράτησες καμιά θέση? Κύριε Δήμαρχε, κύριε Βουλευτά, κύριε Ιωσήφιδη, κύριε Πρόεδρε και μέλη Δημοτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ θερμά για την δυνατότητα να παρουσιάσω σήμερα στην αυτή την καλή εορταστική εκδήλωση του Συλλόγου Ποντίων Κορινθίας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος να είμαι κοντά σας σήμερα αυτή την βράδυ και θέλω να εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, καλή χρονιά και καλή επιτυχία το νέο έτος 2016 που είναι και αφιερωματικό έτος Ελλάδος-Ρωσίας. Ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλέσω τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας του νομού Κορινθίας, κύριο Χρήστο Δήμα. Κύριε Πρόεδρε, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Αντιπρόεδρε, κύριε εκπρόσωπε της Ρωσικής Πρεσβείας, κύριε Διοικητά, κυρίες και κύριοι, θέλω να συγχαρώ τον Σύλλογο Ποντίων Νομού Κορινθίας για την σημερινή του εκδήλωση, να ευχηθώ να τα εκατοστήσετε και χαίρομαι πάρα πολύ που και ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης βοηθάνε, συνεισφέρουν στις εκδηλώσεις του Συλλόγου, του Σωματείου. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι και η δική μου οικογένεια έχει καταγωγή προσφυγική, ας το πω έτσι. Η γιαγιά μου εμένα είναι από την Ανατολική Θράκη. Οι ιστορίες που μας μετέφερε όταν ζούσε και από τους προγόνους της για την περίοδο της μικρασιατικής καταστροφής είναι πραγματικά όχι συγκινητικές, αλλά το να μεταφέρεις από τη μία γενιά στην άλλη τα βιώματα και τις παραδόσεις το θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό. Γι' αυτό το λόγο κιόλας θεωρώ πολύ σημαντική τη σημερινή εκδήλωση και θέλω πάλι να σας ευχαριστήσω για τη τιμή που μου κάνατε και να με καλέσετε, αλλά και να μου δώσετε το λόγο. Συνεπώς, καλή χρονιά να έχουμε, χρόνια πολλά σε όλους και να τα εκατοστήσει και ο Σύλλογος. Να είστε καλά. Κύριε Χασικίδη, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, σας ευχαριστούμε. Κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωπε της Ρωσικής Δημοκρατίας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να συγχαρώ και να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Σύλλογου Ποντίων του νομού Κορινθίας. Πραγματικά, εγώ είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος, γιατί βλέποντας αυτές τις εικόνες θυμάμαι τα πρώτα χρόνια πώς ιδρύθηκε ο Σύλλογος και εμείς είμαστε μια οικογένεια που από το 1922 είμαστε από τους πρώτους πόντιους που έφτασαν εδώ στην Κορινθία. Θέλω να πω χρόνια πολλά σε όλους, υγεία και όπως βλέπετε
ο Ποντιακός Σύλλογος και ο Πόντος έχει παρελθόν, ιστορία, έχει μέλλον και σίγουρα έχει παρόν και σίγουρα θα έχει και μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος εκπρόσωπος του Επιμελητηρίου θα ήθελε να μας δώσει τις ευχές του. Αν θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Καταρχήν, όχι εκπρόσωπος του Επιμελητηρίου, αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Καλησπέρα σε όλους σας. Αυτό πρέπει να πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο τόσο στον Πρόεδρο όσο και στο ΔΣ του Συλλόγου. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο που κρατάτε ψηλά τις αξίες, τα ήθη και τα έθιμα. Τα λόγια είναι περιττά, αυτό τα λέει όλα πιστεύω. Εύχομαι σε όλους σας καλή χρονιά και να χαίρεστε τις οικογένειές σας. Ευχαριστώ. Κύριε Διοικητά της Αστυνομίας Κορίνθου, δεν ξέρω. Ευχαριστούμε πολύ. Και θα παρακαλέσω την κυρία Ραβανίδου Θεοδώρα, εκπρόσωπο του αδελφού Σωματείου Μικρασιατικής Στέγης Κορίνθου. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Θα ήθελα και εγώ, ως εκπρόσωπος της Μικρασιατικής Στέγης Κορίνθου, να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία, αγάπη, προκοπή και ειρήνη, όχι πια άλλες προσφυγές. Θα ήθελα επίσης να ευχηθώ στους αδελφούς μας, ποντίους του νομού Κορινθίας, να συνεχίζουν να επιτελούν για πολλά χρόνια ακόμα το σημαντικό τους έργο που είναι, όπως και κάθε προσφυγικού σωματείου, η διατήρηση της ιστορικής μνήμης των ηθών και θύμων, της μουσικής, των χορών και των τραγουδιών, των αλυσμών ή των πατρίδων μας και η σύνδεσή τους με τις νεότερες γενιές. Γιατί το δέντρο της ζωής των ανθρώπων είναι στέρεο και καρπερό όταν στηρίζεται γερά στις ρίζες του. Αλλιώς πεθαίνει και χάνεται στα άγρια στροβιλίσματα της ιστορίας. Και ειδικά οι νεότερες γενιές των ποντίων, αλλά και όλων των Ελλήνων, πρέπει να γνωρίζουν τι θα πει ποντιακή ψυχή. Ότι αυτοί, οι απόγονοι των αργοναυτών, των μυρίων του Ξενοφόντα, των Κομνηνών και των Υψηλάδιδων, τη θάσευσαν τις απόκρημνες και βραχώδεις ακτές της νότιας Μαύρης Θάλασσας και τα άγρια και απότομα ψηλά βουνά της βόρειας Μικράς Ασίας, από τα έγκατά τους μέχρι ψηλά στα πανέμορφα παρχάρια τους, τα οροπέδια δηλαδή. Και βεβαίως την αιματοβαμμένη ιστορία τους, με τις πολλές εξορίες και εκτοπίσεις από τους Τούρκους μέχρι και το Στάλιν, τους βίαιους εξισλαμισμούς τους και με αποκορύφωμα τη γενοκτονία τους από το 1916 μέχρι την προσφυγιά του 22 από τους Τούρκους. Και κράτησαν την ελληνικότητά τους για πάνω από 3.000 χρόνια. Γι' αυτό και δίκαια αποκαλούνται τραντέλληνες. Το οφείλουμε στις ψυχές των προγόνων μας, αυτών που αφήσαμε πίσω, αλλά και αυτών που έφτασαν στη μάνα Ελλάδα και που εμείς σήμερα οφείλουμε την ύπαρξή μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης για την τιμή που μας έκαναν να συμμετέχουμε με τη χοροδία μας στην απόψινή εκδήλωση και να προσφέρουμε το ημερολόγιο του 2016 που αναφέρεται από τους μεγάλους μας Εφέρη και Βενέζη για την προσφυγιά και το πέρασμά τους από το Αιγαίο. Και μας τιμάει ακόμα και η Γενική Γραμματέας της Ένωσης Ποντιακής Νεολαίας Αττικής. Θέλουμε προσωπικά να σφίξω το χέρι σε όλους όσοι είναι εδώ. Και θα καλέσω τον Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ποντίων Νομού Κορινθίας, τον κύριο Γιώργο Ιωσήφιδη, ο οποίος θέλει να κάνει μία αναφορά και να ευχαριστήσει όλους όσοι βοήθησαν. Πραγματικά σήμερα θα μπορούσε, θα το δείτε στην εξέλιξη της εκδήλωσης,
να τυπωθεί ένα καινούριο βιβλίο που να αφορά τους Πόντιους. Και πολύ σύντομα πρέπει και για τους Μικρασιάτες. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά πρέπει να πω αυτά που πρέπει να πω. Κύριε Βουλευτή, κύριε Δήμαρχε Κορινθίων, κύριε Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Πρόεδρε και εκπρόσωποι πολιτιστικών συλλόγων και φορέων, κύριε επικεφαλή του Τμήματος Πολιτιστικής Συνεργασίας της Πρεσβείας της Ρωσίας στην Ελλάδα, αξιότιμοι προσκλημένοι, σας καλωσορίσω στην εκδήλωσή μας που αφορά στα 30 χρόνια ίδρυσης του Συλλόγου Ποντίων Νομού Κορινθίας. Κάνοντας μια μικρή αναδρομή στα χρόνια που περάσανε, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλους τους προέδρους του Συλλόγου, Εξουσίδη Δημήτριο, Ακριτίδη Ακρίτα, Ξανθόπουλο Κώστα, Μιστακίδη Φώτη και Σόνους Ηρακλή, καθώς και τα μέλη των διοικητικών συμβουλίων που είχαμε από το 1984 και ιδιαίτερα τον Χρήστο Ξανθόπουλο και όλα τα μέλη που έδωσαν τη ψυχή τους για τη διατήρηση και βελτίωση του Συλλόγου, κράτηση των ποντιακών παραδόσεων, εθήμων, ηθών, της βαθιάς πίστης της ορθόδοξη θρησκεία, των στοιχείων του ελληνικού πολιτισμού μας, των χωρών και της γλώσσας. Είμαστε ευγνώμονες γιατί πολλά από τα μέλη του Συλλόγου βοήθησαν με πολλούς τρόπους στους πόντιους αδελφούς μας που ήρθαν στην Κόρινθο από το 1989 και μετά. Αυτοί ήταν ο Σάββας Μιχαλίδης, η Βαλεντίνα Μπράιλα, ο Σωτήρης Μαβίδης, ο Σάββας Καλίδης, ο Γιώργος Χασικίδης, Παύλος Ξανθόπουλος και πολλοί άλλοι, καθώς και η αείμνηστη Αλεξάνδρα Κρόμπα και Χίδου και ο Δημήτρης Μπράιλας. Ο σύλλογος μας υπάγεται στην Πανποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος, στον Σύνδεσμο Ποντιακών Σωματείων Νοτιού Ελλάδας και νησιών και συμμετέχει σε πολλά πανελλήνια συνέδρια και σε διάφορες εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα, όπως και στο Παγκόσμιο Συνέδριο του Ποντιακού Ελληνισμού. Το γραφείο του Συλλόγου βρίσκεται στο Εργατικό Κέντρο, το οποίο έχει ο Σύλλογος χάρη του Πρόεδρου Σόνους Ηρακλή και του αείμνηστου Δημάρχου Φωμαΐδη Φωμά. Επίσης, το 2002 ο Δήμαρχος χάρισε στον Σύλλογο 15 ποντιακές στολές. Είχε δημιουργηθεί χορευτικό συγκρότημα οι Αμαζόνες του Πόντου, το οποίο διεύθυνε αφιλόκερδος η κυρία Αντριανίδου Σπυροπούλου Παναγιώτα. Ο Σύλλογος κάθε χρόνο διοργανώνει σημαντικές εκδηλώσεις. Μερικές από αυτές είναι η εκδήλωση μνήμης της 19 Μαΐου αφιερωμένη στην γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Παίρνει μέρος στις παρελάσεις των εθνικών γιορτών. Κάθε χρόνο οργανώνονται εκδηλώσεις όπως πρωτοχρονιάτικη κοπή πίτας και ετήσιος χορός. Οργανώνει ομιλίες και διαλέξεις με θέματα που αφορούν την κοινωνία, την παράδοση, την ιστορία και τον πολιτισμό. Γίνονται γιορτές, βραβεύσεις των επιτυχών των νέων του Συλλόγου σε ΑΕΤΕΗ. Έχουμε βάλει το στόχο να μάθουν όλοι που επιθυμούν, οι μικροί και οι μεγάλοι τους ποντιακούς χορούς. Γίνονται εγγραφές για όλους όσοι ενδιαφέρονται. Συμμετέχουμε στα προγράμματα της κοινωνικής και οικονομικής βοήθειας για τα μέλη του Συλλόγου. Κατά την προεδρία του Προέδρου Σόνους Ηρακλή από 1999 έως 2014 έχουν γίνει τα εξής βήματα. Κατανοώντας την πολυπλοκότητα των προβλημάτων και των στόχων των μελών του Συλλόγου και ειδικά αυτών που είχαν έρθει πρόσφατα στην Ελλάδα, ο πρόεδρος του Συλλόγου, κύριος Σόνους, είχε κάνει πρόταση στον νομάρχη νομού Κορινθίας, κύριο Άγγελο Μανολάκη, να δημιουργήσει στην Ομαρχία μια επιτροπή στήριξης των ποντίων, οι οποίοι κατοικούν στην Κόρινθο και στον νομό Κορινθίας. Η πρόταση του Προέδρου του Συλλόγου έγινε αποδεικτή από τον Νομάρχη και
έκθεση του ίδιου του νομάρχη είχε δημιουργηθεί μια επιτροπή αποτελούμενη από 7 άτομα, μεταξύ των οποίων εκπρόσωποι νομαρχίας, αστυνομίας, ο ΑΕΔ και ο πρόεδρος του Ποντιακού Συλλόγου. Στη συνέχεια, από το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Ποντίων Νομού Κορινθίας είχε οριστεί ένα μέλος που κατήχε καλά τη ρώσικη και την ελληνική γλώσσα να προσφέρει βοήθεια στα μέλη του Συλλόγου κατά την τακτοποίηση των χαρτιών τους. Έχουμε οργανώσει τη βιβλιοθήκη του Συλλόγου, στην οποία ο πρόεδρος του Συλλόγου, οι Ακρίτες του Πόντου, του Ασπρόπυργου Αττικής σε Μερτσίτης Ανέστης, χάρισε 10 τόμους βιβλίων για τον ποντιακό ελληνισμό και 20.000 δραχμές στο σύλλογό μας. Με πρωτοβουλία τον κύριο Σόνους έχουμε φτιάξει ένα άλμπουμ φωτογραφιών όπου αναφέρεται η ίδρυση και λειτουργία του συλλόγου μας. Έχουμε οργανώσει ομιλίες, διαλέξεις, συναντήσεις με τους ιστορικούς και συγγραφέας κύριο Τσιρκινίδη Χάρη και κύριο Σαχινίδη Κυριάκο, της ηθοποιού Ορκοπούλου Πολυξένη, τον χειρούργο Χιονίδη Αλέξανδρου, τον αρχαιολόγο διδάκτορα ιστορικών επιστήμων, τον ακαδημαϊκό Σαριανίδη Βίκτορα, τη συγγραφέα Μαρία Κεφαλίδου Παυλή και πολλούς άλλους. Οργάνωσε την αποδοχή και τη συνάντηση με τον διακεκριμένο αρχαιολόγο δόκτορα ιστορικών επιστήμων ακαδημαϊκό κύριο Βίκτορα του Ιωάννη Σαριανίδη, ο οποίος ανακάλυψε το περίφημο χρυσό της Βακτριανής και τη φρυλική χώρα της Μαριανής. Στο σημείο αυτό έχει ενδιαφέρον να αναφέρομαι από τα λεγόμενα του ίδιου του κύριο Βίκτορα το συμβάν της ανακάλυψης του περίφημου αρχαίου οικισμού Βακτριά. Έγινε μεγάλη ανακάλυψη, βρέθηκε βασιλική νεκρόπολη, τάφη που μπήκε στην ιστορία της αρχαιολογίας ως Βακτριά και τον ίδιο τον Σαριανίδη άρχιζαν να αποκαλούν Σλίμαν της Ανατολής. Επίσης, με μεγάλο ενθουσιασμό αποδεχτήκαμε τον παγκόσμιο φήμης διευθυντή ορχήστρας, τον αείμνηστο Οδυσσέα του Ιωάννη Δημητριάδη. Εξέχουσα προσωπικότητα, εξαιρετικό ταλέντο, όλη την αγάπη του στην τέχνη αφιέρωσε στην αναβάθμιση της μουσικής παιδείας, της Γεωργίας και της Ρωσίας και στη συνεργασία με τους διάσημους σοβιετικούς και ξένους καλλιτέχνες, με λαμπρούς μουσικούς και πρωτοκλασσάτες ορχήστρες διαφορών χωρών. Πολύ θερμά και με μεγάλη υπερφάνεια υποδεχτήκαμε τον Ολυμπιονίκη Ηλία Παυλίδη, στον οποίο ο πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων Νομού Κορινθίας, ο κύριος Σόνους Ηρακλή, αφιέρωσε ένα ποίημα στη ποντιακή διάλεκτο και ο αείμνηστος δήμαρχος και ο δήμαρχος Κορίνθου, ο αείμνηστος Φωμαίδης Φωμάς, το απέμεινε έπανο. Στις εκδηλώσεις μας ήταν συχνά προσκλημένοι επίτιμοι εκπρόσωποι των παλαινοστούντων και ειδικότερα η Κούσης Κώστας, δημοσιογράφος ιδιοκτήτης των ραδιοτηλεοπτικών εκπομπών. Στο διάστημα 2 μηνών καταφέραμε να γίνουν τα εξής: 33 οικογένειες να πάρουν ηθαγένεια, 8 άτομα να πάρουν σύνταξη, επιδόματα και βοήθεια. Σε 22 οικογένειες βοηθήσαμε 5 μέλη του Συλλόγου να αντικαταστήσουν τη ρώσικη άδεια οδήγηση σε ελληνική. Επίσης, συμβάλαμε στην έκδοση βιβλιαρίων υγείας από το Υπουργείο Κοινωνικής Προνοιάς και επίδομα από τον ΟΑΕΔ, τον Οργανισμό Απασχόλησης, σε όσους είχε ανάγκη. Ο ίδιος ο πρόεδρος του Συλλόγου μας επισκέφτηκε προσωπικά το Γενικό Γραμματέα Πόντιμου Ελληνισμού, κύριο Λαμπριανίδη, και το Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας Πελοποννήσου, κύριο Ματσίγκα, τη Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας, κυρία Χριστοφιλοπούλου, ζητώντας να συμπεριληφθεί ο σύλλογός μας στο πρόγραμμα εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας για ανέργους παλαινοστούντες και στο πρόγραμμα της επαγγελματικής κατάρτισης. Ο κόπος δεν πήγε χαμένος. Ο σύλλογός μας συμμετείχε στην αρχή στο πρόγραμμα τυποποίηση και συσκευασία αγροτικών προϊόντων, το οποίο προέβλεπε 600 ώρες. Αυτά που λέω εγώ είναι σημαντικά, γι' αυτό θέλω να με επιδότηση σπουδαστών με 1.700 δραχμές την ώρα.
καθώς και στο πρόγραμμα εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας για τους ανέργους παλαινοστούντες για 44 άτομα και το 2013 επιδοτούμενα σεμινάρια παρακολούθησαν 50 άτομα και επίσης στο πρόγραμμα επαγγελματικής κατάρτισης. Όλα αυτά τα μέτρα βελτίωσαν σημαντικά την οικονομική κατάσταση των ανέργων μελών του Συλλόγου μας. Καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας του ως πρόεδρο του Συλλόγου, ο κύριος Ηρακλής παρέλαβε και μοίρασε 15.000 κιλά τροφίμων. Συμβάλαμε στην οικονομική ενίσχυση απόρων οικογένειων ποσού 1.396.000 δραχμών και 2.500 ευρώ αργότερα. Παρήχαμε οικονομική βοήθεια στους πληγέντες από πυρκαγιές σεισμούς, βοηθήσαμε τον Παλαιστή Σημειονίδη, ο οποίος τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια των αγώνων. Καταφέραμε ο Δήμος να δώσει δώρα Πάσχα και Χριστουγέννων στις οικογένειες ηλικιωμένων και αγόρων. Επί της Δημαρχίας του Αείμνης του Χωμά Χωμαΐδη. Ο πρόεδρος βοήθησε να γραφτούν δωρεά οι νέοι πόντιοι σε αθλητικούς ομίλους, ποδοσφαίρου και κολύμβησης, ενώ ένα νεαρό, τον Εντικιαρίδη, τον στείλαμε για μαθήματα και μετζέ, ποντιακής λύρας. Μεγάλη σημασία ο κύριος Ηρακλής έβηνε στην έκδοση των ημερολόγιων, τα οποία τα έχει συντάξει ο ίδιος. Τα ημερολόγια έβηναν όχι μόνο την πνευματική ικανοποίηση στο Σύλλογο, αλλά και ορισμένη οικονομική ενίσχυση. Είχαμε οργανώσει την υποδοχή του διδάκτορα τεχνικών επιστήμων καθηγητή πολιτισμολογίας του Πανεπιστήμιου Μόσχας, ιδρυτή του Μουσείου του Αλεξάνδρου Μπλοκ στη Λευκορωσία, κύριο Μπλούμιν. Στα πλαίσια των πολιτιστικών εκδηλώσεων του Κέντρου Λυσίπιο Κορινθίας, είχαμε διοργανώσει και πραγματοποιήσαμε μια ποντιακή βραβεία στο θέατρο Μίκης Θεοδωράκης. Ο κύριος Ηρακλής συνεργαζόταν ενεργά με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γράφει συνεχώς άρθρα σε εφημερίδες στη ρώσικη και στην ελληνική γλώσσα, μέσω των οποίων προσπαθεί να αναφέρει τις αρμόδιες αρχές, τις δυσκολίες και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι παλαινοστούντες. Τα άρθρα που έχουν δημοσιευτεί στις εφημερίδες Ομόνια, Αθηναϊκό Κούριερ, Ένωση Ποντίων, Ποντιακή Γνώμη, Κορινθιακή ημέρα, η Φωνή της Κορινθίας, Ρεπόρτερ και πολλά άλλα. Συμμετείχε στις εκπομπές των τοπικών ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών σταθμών, έδωσε συνέντευξη στο ράδιο Ακρίτες Σταυρούπολης. Στις 3 Μαΐου 2004 πραγματοποιήσαμε την παρουσίαση του βιβλίου «Το κόκκινο ποτάμι» του συγγραφέα ιστορικού Χάρη Τσιρκινίδη. Από τις 15 έως 18 Οκτωβρίου 2008 οργανώσαμε την υποδοχή και τη συνάντηση του παγκόσμιου διάσημου συγκροτήματος από την Τυφλίδα 2. Έχει γίνει μια ενέργεια για την δημιουργία κυκλοθέατρο. Το 2013 έγινε οργάνωση και φιλοξενία του συγκροτήματος κλασικής μουσικής από τη Μόσχα. Οργάνωση του φεστιβάλ από το 2014, οργάνωση του φεστιβάλ Σοφικό Arts 2014 με τη συμμετοχή των καλύτερων παιδικών χορευτικών σχολών της Ρωσίας. Συμμετοχή στην οργάνωση και εκμάθηση της ρώσικης γλώσσας από έμπειρη καθηγήτρια σε όλα τα επίπεδα. Τα μαθήματα γίνονται στα κέντρα ξένων γλωσσών Interlingua στη Κόρινθο. 18 Σεπτεμβρίου 2015, με την πρωτοβουλία και βοήθεια του Προέδρου του Συλλόγου Ποντίων Κορινθίας, ο κυβερνήτης της Ομοσπονδιακής πόλης της Σεβαστούπολης, ο Σεργέη Μινιάιλο, και ο Δήμαρχος του Δήμου Κορινθίων, Αλέξανδρος Πνευματικός, υπέγραψαν μνημόνιο φιλίας και συνεργασίας μεταξύ της Κορίνθου και της Σεβαστούπολης, της Ταυρικής Χερσονήσου, Κριμαία, όπου υπάρχουν περίπου 7.000 Έλληνες. Είναι η αρχή της αλελφοποίησης των πόλεων για να ενδυναμώσουν οι φιλικές σχέσεις μεταξύ των λαών μας και να βοηθήσει στην περαιτέρω ενίσχυση της οικονομικής, τουριστικής, θρησκευτικής και πολιτιστικής μας συνεργασίας, καθώς και σε άλλους τομείς. Θα ήθελα να τονίσω ότι είναι μια ενέργεια που θα φέρει νέες προοπτικές συνεργασίας σε διάφορα επίπεδα και τομείς, όχι μόνο για την Κόρινθο, αλλά επίσης για όλη την Κορινθία. Στις 19 Σεπτεμβρίου 2015 πραγματοποιήθηκε μια συνάντηση του Προέδρου του Συλλόγου Ποντίων Κορινθίας και του Δημάρχου
του Δήμου Κορινθίων με τον Ελληνικό Πολιτιστικό Σύλλογο της Σεβαστούπολης Χερσόνησος στη Κριμαία. Επίσης έγινε μια συνάντηση με την Περιφερειακή Εθνική Πολιτιστική Αυτονομία της Ελληνικής Δημοκρατίας της Κριμαίας Σταυρίδα, αρχή του 2016. Στο σχέδιό μου είναι η υπογραφή του συμφωνητικού συνεργασίας του Συλλόγου μας με αυτήν την αυτονομία. Ζητήσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Κορινθίων να παραχωρήσει χώρο για το μνημείο των θυμάτων από την γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και θεωρώ ότι πρέπει να θυμόμαστε την ιστορία των Ελλήνων του Πόντου, επειδή είναι πολύ σημαντικό κομμάτι του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Μέσα από τις δραστηριότητες του Συλλόγου μας και με την καλή συνεργασία με το Δήμο Κορινθίων, αρκετοί στόχοι υλοποιούνται. Η υποχρέωση όμως δεν σταματάει. Χρειάζονται ακόμα περισσότερα και μεγαλύτερα βήματα. Όλοι έχουμε προσωπικές υποχρεώσεις και ενδιαφέροντα. Θα πρέπει όμως να θυσιάσουμε και ένα μέρος από το πολύτιμο χρόνο μας, γιατί το έργο του Συλλόγου είναι βαρύ και δύσκολο. Η ευχή μου είναι η πορεία αυτή να συνεχιστεί και την καινούρια χρονιά και η παρουσία όλων σας να είναι πάντα δυναμική σε όλα τα καλέσματά μας. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Εύχομαι ολόψυχα χρόνια πολλά, καλή και δημιουργική χρονιά για όλους, με υγεία, ειρήνη και ευτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Πρόεδρο και να ακούσουμε ένα τραγούδι.
πατρίδα μου αραέδωσε, πατρίδα μου αρωθυμώσε. Εμείς θα σκάψουμε τις ρίζες τις ποντιακές και θα κεντρήσουμε λίγο τις χορδές. Μαζί με τη Μαρία Ξανθοπούλου, την καθηγήτρια μαθηματικών και μέλος του συλλόγου μας, έχουμε θύμησες να πούμε. Πάμε, Μαρία. Στην Κόρινθο, στην πόλη του Αποστόλου Παύλου, πανάρχια πόλη της Πελοποννήσου, παρότι η αρχαία ρίση έλεγε «Ου παντός πλήνης Κόρινθον», έφταναν και εγκαθίστατος αυτοί Έλληνες και ξένοι σε όλη τη διάρκεια της ιστορικής της πορείας. Τους προσήλθε η άριστη γεωγραφική της θέση, το καλό κλίμα, η εφορία του εδάφους, αφού θεωρείται από τις πλουσιότερες περιοχές της πατρίδας μας. Σε αυτήν την αφνιό και εφήρα κατά την αρχαιότητα τον περασμένο αιώνα, ως γνωστόν πέρα των άλλων Ελλήνων, έφτασαν μετά την Μικρασιατική καταστροφή το 1922 περί τους 3.000 πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία και εγκαταστάθηκαν σε αυτήν. Προσκομίζοντας τον πολιτισμό της Ελληνικής Ανατολής, συνέβαλαν μαζί με τους εντοπίους την οικονομική ευρωστία και πολιτιστική ανάπτυξη της πόλης. Μαζί με αυτούς έφτασαν στην πόλη του Αποστόλου Παύλου και άλλοι νεότεροι πρόσφυγες από τις περιοχές του Πόντου και μέχρι το 1939 ήρθαν οικογένειες από περιοχές του Καυκάσου και της Κριμαίας. Όλοι αυτοί ήταν Πόντοι που από το 1919 ή λίγο πιο πριν, που άρχισαν οι διώξεις, ως το 1922 κατέφυγαν όσοι πρόλαβαν από το Μικρασιατικό Πόντο στις ομόθρησκες αυτές περιοχές για να διασωθούν από τις σφαγές και τους διωγμούς που υπέστη η περιοχή από το τουρκικό κράτος. Ασφαλής η ζωή τους στις χώρες αυτές εξασφάλιζε τη σωτηρία, αλλά δεν ήταν και εύκολη. Προσπαθώντας να προσαρμοστούν και να επιβιώσουν, επεδίωκαν και ονειρεύονταν πάντα την κάθοδο στη μητέρα Ελλάδα. Και όταν οι συγκυρίες το επέτρεψαν, έφτασαν στην πόλη μας, όπου και εγκαταστάθηκαν οι περισσότεροι από αυτούς δίπλα στους άλλους ξεριζωμένους, στο συνοικισμό Κορίνθου, στο συνοικισμό Λουτρακίου και στο συνοικισμό Κιάτου. Εδώ, ανάμεσα τους βρήκαν αγάπη, συμπαράσταση και στοργή και με τα χρόνια έδεσαν με τους υπόλοιπους πρόσφυγες και εντοπίους. Τις ποντιακές οικογένειες που έφτασαν από το 1922 μέχρι το 1939 στην πόλη της Κορίνθου και στις γύρω περιοχές, ως να ήταν η επιστροφή των αργοναυτών στην πατρίδα, ας μου επιτραπεί να τις αναφέρω με αλφαβητική σειρά. Ήταν η οικογένεια Αναστασιάδη, Βασιλιάδη, Εμμανουηλίδη, Θαλασσίδη, Ιακωβίδη, Καπαγερίδη, Κοσμίδη, Κωνσταντινίδη, Μασχαλίδη, Μαυρίδη, Μιχαηλίδη, Μουτίδη, Ορκόπουλου, Σιμεωνίδη, Ταουξίδη, Τσαντεκίδη, Χαλκίδη, Χαραλαμπίδη, Χαριτονίδη, Χασιλίδη, Χασικίδη. Και αν κάποια οικογένεια δεν αναφέρθηκε, ας μας συγχωρήσουν και ας ενημερώσουν το Σύλλογο σχετικά. Οι οικογένειες αυτές μεταξύ τους είχαν στενό δεσμό φιλίας, έκαναν γάμους, γλέντια, γίνονταν κουμπάροι και ζούσαν σαν μια μεγάλη οικογένεια, ενωμένοι σε χαρές και λύπες. Οι ντόπιοι τους καλούσαν στα γλέντια τους, γιατί έφεραν μαζί τους την πολιτιστική τους κληρονομιά, τη μουσική, τα τραγούδια, το γραμμόφωνο, το κεμετζέ. Εργάστηκαν σκληρά στα χτήματα από το πρωί ως το βράδυ, ως μικροπολιτές, φαναρτζίδες, ράφτες, έμποροι και αλλού, ανάλογα με το επάγγελμα που ασκούσε ο καθένας στην πατρίδα, και διακρίθηκαν για το ήθος, την εντιμότητα και την εργατικότητά τους και συνετέλεσαν από την πλευρά τους στην ανάπτυξη της περιοχής μας. Μήπως πρέπει να θυμηθούμε μερικούς από αυτούς? Τον Μπαρμπαϊωσήφ, τον Βασιλιάδη, με τον κεμετζέ του, τη λύρα του, που τον καλούσαν σε όλες τις γιορτές, όχι οι Πόντιοι, αλλά και οι ντόπιοι, να χαρούνε, να τραγουδήσουν. Αλλά και με το τσανταράδικό του, που το είχε φτιάξει με φτελή υλικά, εκεί, που τώρα στεγάζεται η αίθουσα της Χρυσοστόμου Σμύρνης. Θύμησες. Να θυμηθούμε τον παππού τον Παστροπαύλο, τον Ορκόπουλο, που έφτιαχνε τα οικιακά σκεύη, που όλες οι γυναίκες το είχαν καμάρι, γιατί όχι μόνο τα έφτιαχνε, όχι μόνο τα φρόντιζε, αλλά τους τα επέστρεφε και καθαρά. Να θυμηθούμε τον παππού τον Γιάννη τον Τζαντεκίδη, με το παραδοσιακό χωνάκι παγωτό, με τη χειροκίνητη μηχανή, που το πουλούσε σε όλα τα πανηγύρια της Βόχας. Τα γλυκά του ταψιού, τον μπακλαβά, τη σάμαλη και τον καταΐφι, που το πουλούσε στα γήπεδα, στα σχολιά, αλλά και στο δικαστικό μέγαρο. Και να κάνω μια παρένθεση. Όταν
βγήκε η βιομηχανία Εύγα, ο αστυνομικός χτύπησε την πόρτα του σπιτιού μας. «Μπαρμπαγιάννη, πρέπει να σταματήσεις να φτιάχνεις παγωτό». Και όμως, ο διοικητής του 6ου Συντάγματος Κορίνθου τον καλούσε πάντα να φτιάξει στις γιορτές του στρατού το παγωτό. Να θυμηθούμε ακόμα τον Νίκο το Μουτίδη, το Μαυροθαλασσίτη, όπως τον αποκαλούσαν, που έφτιαχνε τις βάρκες που ταξίδευαν στον Κορινθιακό. Αλλά και το φούρνο του Χαριτονίδη και του Γιάννη του Μασκαλίδη με το μοσχομυριστό ψωμί και τις άλλες μικρές λιχουδιές. Ένα ακόμα, αν μου επιτραπεί, η μάνα μου είναι εδώ. Όταν έφτασε στα σύνορα τα ελληνικά, κρατούσε από τον πόντο μια κόκκινη βαλίτσα, βελούδινη, μικρή ακόμα, με τις κούκλες της. Και όταν έφτασε εδώ, στο Τελωνία, της είπαν «Δεν τη χρειάζεσαι» και της έδωσαν μια παλιά, βρώμικη, μπλε. «Αυτή τη χρειάζεσαι». Ακόμα το λέει. Όλοι αυτοί, οι Μεκρασιάτες και οι Πόντιοι, μάζευαν με τις χούφτες τους υλικά και νερό και έφτιαξαν την εκκλησιά, την Παναγία μας, στο συνοικισμό. Η γιαγιά η Ελένη Τσαντεκίδου, παίρνοντας το σκεπάρνι, έφτιαξε τα σκαλιά να κατεβαίνουν όλοι οι πρόσφυγες του συνοικισμού να κάνουν μπάνιο εκεί, στο βράχο. Η θεία Φίκα Μασκαλίδου, που τη θυμόμαστε πάντα, να κάθεται στα σκαλοπάτια και να λέει ιστορίες και να καλατσεύει. Αλλά και στην αυλή και στα σκαλοπάτια της γιαγιάς της Πολυξένης έπλεκαν τις πιπίλες, τις δαντέλες και σιγοτραγουδούσαν και λέγανε τον πόνο, αλλά και το τραγούδια τους. Από το 1965 έως το 1967 ήρθαν στην Κόρινθο και άλλες ποντιακές οικογένειες από την τέο Σοβιετική Ένωση. Η οικογένεια Δαμιανίδη, Κωνσταντινίδη, Μασκαλίδη, Ξανθόπουλου, Πολιτίδη. Εδώ, να θυμηθούμε στην οικογένεια Πολιτίδη όταν ήρθαν, τα γλέντια που κάναμε με το ακορντεόν, με τη λύρα, στο σπίτι της Βαλεντίνας Μπράιλα. Η νέα αυτή έλευση ποντίων ήταν η μαγιά που πρωτοστάτησε στην ίδρυση του Συλλόγου Ποντίων Νομού Κορινθίας. Ταξιδεύοντας σήμερα 30 χρόνια πριν, θυμόμαστε ότι ο Γιώργος Μούτας, δάσκαλος ποντιακών χωρών στα Μελίσια Αττικής, προέτρεψε τον ξάδερφό του Χρήστο Ξανθόπουλο να ιδρύσουν ποντιακό σύλλογο στην Κορινθία. Αυτός, αφού πήρε το καταστατικό του Συλλόγου Φάρους Ποντίων Εγάλεο και συμβουλεύτηκε δικηγόρο, πήγε από σπίτι σε σπίτι και μάζεψε 39 υπογραφές από τα ιδρυτικά μέλη και έφτιαξε τη σφραγίδα του Συλλόγου με έμβλημα την ποντιακή λύρα του αείμνηστου Ιωσήφ Βασιλιάδη, που ήρθε το 1939 από τον Κάφκασο. Θα παρακαλέσω τη μικρή Αναστασία, κόρη του Προέδρου μας, να μας επιδείξει τη λύρα του Μπάρμπα Ιωσήφ. Που θεωρείται ότι είναι 110 χρόνων και στο φουαγέ υπάρχει φωτογραφία όπου με γύρω στους 300 και με τσιτζίδες στη Μικράσια, στο Πόντο, ανάμεσά τους και ο μικρός τότε Ιωσήφ, θα την δείτε, και είναι φωτογραφία, αναφέρεται και η ημερομηνία 7 Ιουλίου του 1908. Ευχαριστούμε την οικογένεια της Όλγας Βασιλιάδου που μας προσέφερε την λύρα για τη σημερινή εκδήλωση. Στη συνέχεια, μετά από φιλόδοξες ενέργειες, όπως αναφέραμε και πριν, που έκαναν οι αδερφοί Ξανθόπουλοι και επί προσπάθειες πολλών συναντήσεων με πολλούς ποντίους της πόλης της Κορίνθου και των γύρω περιοχών, ιδρύθηκε ο Σύλλογος, με απότερο σκοπό την προβολή της παράδοσης και διατήρησής της. Το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου εξελέγει το 1985. Μαρία, να θυμηθούμε ότι στεγαζόταν στο φροντιστήριό σου στην οδό Λεωφόρο Κορίνθου. Πρόεδρος Εξουζίδης Δημήτριος, Αντιπρόεδρος Ορκόπουλος Γεώργιος, Γενικός Γραμματεύς Ξανθόπουλος Κωνσταντίνος, Ταμείας Ξανθόπουλος Χρήστος, μέλη Τσιρκινίδη Βασίλειος, Ακριτίδης Ακρίτας, Τσαντικίδου Σοφία. Θα ήθελα εδώ να κάνω μία παρένθεση και να θυμηθώ ότι ο πρώτος πρόεδρος, ο κύριος Εξουζίδης, που μας έστειλε και μία ευχαριστήρια επιστολή,
ζήτησε από όλα τα μέλη ο Σύλλογος να ονομαστεί Νομού Κορινθίας, ώστε να μην προσπαθήσει κάποιος να διχάσει και να φτιάξει άλλο σύλλογο. Τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Θα παρακαλούσα εδώ ένα τραγούδι ακόμα. Παραχώρησε η Ελένη Μασκαλίδου. Η πρώτη εκδήλωση του Συλλόγου με ομιλίες και χορευτικό συγκρότημα ήταν στο Κινηματοθέατρο Λαΐς τον Απρίλιο του 1985, την Κυριακή του Θωμά, που συνέπιπτε με το έθιμο των ποντίων στα ταφεία και άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Ο πρώτος χορός του Συλλόγου ήταν αποκριάτικος, με προσκεκλημένο το χορευτικό συγκρότημα του Συλλόγου των Μελισσίων Αττικής. Σε αυτό το χορό πρωτοεμφανίστηκε το παιδικό χορευτικό του Συλλόγου μας, με χοροδιδάσκαλο τον Γιώργο Μούτα, και άφησε πάλι τις καλύτερες εντυπώσεις. Το επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο με πρόεδρο τον Ακρίτα Κριτίδη, μετά από πολλές προσπάθειες, όπως διαβάζουμε από τα πρακτικά, ενοικίασε στη Λεωφόρο Αθηνών 118 στις 16 Οκτωβρίου 1986 αίθουσα για τα γραφεία και τις δραστηριότητες του Συλλόγου. Πολλά μέλη του Συλλόγου τότε προσέφεραν εθελοντική εργασία και δωρεές, όπως ο αείμνηστος Χασιλίδης Αργύρης. Προσέφερε ωραία και μεγάλη επιγραφή που στόλισε τα γραφεία του Συλλόγου μας και ο Ξανθόπουλος Χρήστος που προσέφερε έπιπλα. Έτσι γιορτάστηκαν τα πρώτα εγγένεια του Συλλόγου. Όλοι οι προσκεκλημένοι έμειναν έκθαμβοι από τη λεβεδιά των περίφημων ποντιακών μας χωρών. Το έτος 1987 και επί προεδρίας του Κώστα Ξανθόπουλου, ο Σύλλογος συνεχίζει τα μαθήματα ποντιακών χωρών στο τμήμα ενηλίκων με χοροδιδάσκαλο πάλι τον Γιώργο Μούτα. Η πρώτη εμφάνιση του χορευτικού του Συλλόγου ήταν στο Φλίσβο της πόλης μας, μαζί με τη Μικρασιατική Στέγη Κορίνθου. Τον Αύγουστο του 1987 το χορευτικό μας εμφανίζεται σε εκδήλωση στο Κιάτο με πολλή επιτυχία, επί δημαρχίας του κ. Εμμανουηλίδη Αθανάσου, ο οποίος στήριξε και οικονομικά το Σύλλογο. Ενώ το 1990 προσκεκλημένος στις εκδηλώσεις μας ήταν ο πόντιος ηθοποιός Λάζος Τερζάς με σπουδαία χορευτικά συγκροτήματα. Επί σειρά ετών λειτουργήσαν τμήματα εκμάθησης ποντιακών χωρών με σπουδαίους χοροδιδασκάλους, όπως τον προαναφερθέντα Γιώργο Μούτα, τον Γιώργο Σονίδη, τον Σωτήρη Μπέτσο. Συμμετείχαμε σε παρελάσεις εθνικών εορτών, εκδηλώσεις του Δήμου και της Νομαρχίας, βραβεύσεις μαθητών κτλ. Κάθε χρόνο ο Σύλλογος εξέδιδε ημερολόγιο αφιερωμένο σε κάποιο θέμα. Το 1991 πραγματοποίησε διήμερη εκδρομή στην Παναγία Σουμελά, στο Βέρμιο, με μεγάλη επιτυχία. Το 1992 συμμετείχε στις τριήμερες εκδηλώσεις της Μικρασιατικής Στέγης Κορίνθου, με χορευτικό και απαγγελία ποντιακού ποίηματος από την Άννα Μουτίδου. Εν συνεχεία, πρόεδρος του Συλλόγου διετέλεσε ο γιατρός καρδιολόγος Φώτης Μιστακίδης, ο οποίος επί σειρά ετών προσέφερε βοήθεια στους νεοαφιχθέντες συμπατριώτες μας από το Σουχούμι και την τέο Σοβιετική Ένωση. Τους ένταξε σε μαθήματα γλώσσας στην ΕΛΕ και φιλοξένησε παιδιά συμπατριωτών μας που ήρθαν από το μακρινό Καζακστάν το καλοκαίρι του 1995. Επίσης, από το Φεβρουάριο του 1994, έτος που η Βουλή των Ελλήνων αναγνώρισε ομόφωνα τη γενοκτονία των ποντίων, ο Σύλλογος συμμετέχει την 19η Μαΐου σε εκδηλώσεις για τη γενοκτονία στην Κόρινθο και σε άλλες πόλεις.
Τώρα, όσο αφορά τον προηγούμενο πρόεδρο Ηρακλή Σόνους ή Χιονίδη, τι να πρωτοπεί κανείς γι' αυτόν. Γεννήθηκε στο Βατούμ της Γεωργίας, όπου σπούδασε καθηγητής φυσικομαθηματικών και διετέλεσε λυκειάρχη στο Λύκειο της γενέτειράς του. Με δικές του προσπάθειες κατάφερε να διδάσκεται ως δεύτερη γλώσσα η ελληνική γλώσσα σε όλα τα σχολεία της πόλης Βατούμ. Ήταν ιδρυτής του Συλλόγου Ελλήνων της περιοχής, όπου διετέλεσε και πρόεδρος. Στήριξε με τις προσπάθειές του τους Έλληνες της περιοχής και ήταν μέλος της Περιφερειακής Επιτροπής της περιοχής. Στην Ελλάδα ήρθε γιατί τον παρακίνησε η μεγάλη του αγάπη για την πατρίδα. Άφησε μία λαμπρή καριέρα και άνετη ζωή, όπως όλοι οι πόντοι της περιοχής. Και μαζί με τη σύζυγό του, γνωστή μικροβιολόγο του νοσοκομείου του εμπορικού και πολεμικού ναυτικού, εγκαταστάθηκαν στην Κόρινθο το 1998. Μόλις ήρθε στην Κόρινθο, ασχολήθηκε με το Σύλλογο και χρημάτισε πρόεδρος για 16 ολόκληρα έτη. Εκτός από τα καθημερωμένα, κοπή πίτας κτλ., προσπάθησε να αναδείξει τα προβλήματα των καινούργιων ποντίων που ήρθαν από την τέως Σοβιετική Ένωση. Φρόντισε να επιληθούν πολλά από αυτά, βοηθώντας και μεμονωμένες περιπτώσεις και στο σύνολο, ώστε να έχουν μια σωστή αντιμετώπιση εκ μέρους της πολιτείας και του Δήμου. Με την υπομονή του και την πραότητα, την εμπειρία και τη μόρφωση, βελτίωσε όσο ήταν δυνατόν τη ζωή των συμπατριωτών του και βοήθησε σημαντικά στην προβολή του Συλλόγου. Τον ευχαριστούμε από καρδίας για όσα έκανε. Το 15 Αύγουστο του 2010, μέλη του Συλλόγου μας, Ξανθόπουλος Κώστας, Μαρία, Νίκη, Ορκόπουλος Παύλος, Κασαλμάς Βασίλης, Δήμητρα Τούσουλη, παρευρέθηκαν στην πρώτη λειτουργία στην Παναγία Σουμελά, στον Πόντο, 88 χρόνια από τον ξεριζωμό. Και βεβαίως η καρδιά του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας χτυπά ακόμα στη Σμύρνη, το φάρο της Ανατολής, αφού 94 χρόνια μετά ετελέστη ο ιστορικός και ιερός εορτασμός των Θεοφανίων, όπου αγιάστηκαν τα ύδατα της μαρτυρικής θάλασσας, μαζί με τα δάκρυα και τη χαρά των προγόνων μας. Αυτή ήταν η μικρή μας αναδρομή και παρακαλούμε ένα τραγούδι ακόμα.
τους μουσικούς μας και θα παρακαλέσω τους προέδρους του συλλόγου μας, Σόμους Ηρακλή, Μιστακίδη Φώτη, Ξανθόπουλο Κωνσταντίνου, Ακριτίδη Ακρίτα και Εξουζίδη, να έρθουν στο βήμα, να παραλάβουν τα διπλώματά τους. Πρέπει να τους τιμήσουμε. Τον κύριο Σόμους Ηρακλή, τον κύριο Μιστακίδη Φώτη, τον κύριο Ξανθόπουλο Κωνσταντίνο, Ακριτίδη Ακρίτα και τον κύριο Εξουζίδη, παρακαλώ να έρθουν. Ωραία. Να παραλάβουν τα διπλώματά τους. Να έρθουν στο βήμα, παρακαλώ. Και θα παρακαλέσω τον δήμαρχό μας, τον κύριο Αλέξανδρο Πνευματικό, να απονείμει τα διπλώματα. Ευχαριστούμε. Η Ελίνα, η εγγραμματέας μας, κυρία Μιστακίδου, θα διαβάσει τις ευχές που έστειλε ο κύριος Εξουζίδης. Ο πρώτος πρόεδρος του Συλλόγου. Αγαπητοί συμπατριώτες, πόντιοι και φίλοι του νομού Κορινθίας, ένα τηλεφώνημα αναπάντεχα την παραμονή της γιορτής του Συλλόγου από το Ξανθόπουλο Χρήστο με αναστάτωσε και στη συνέχεια με έκανε να δακρύσω. Με έφερε πίσω 30 χρόνια στην Κόρινθο, με έφερε πίσω στην πόλη που αγάπησα πολύ, εκεί που μεγάλωσαν τα παιδιά μου, στην πόλη που έχω τις πιο καλές αλλά και πικρές αναμνήσεις, στην πόλη που υπηρέτησα από διάφορα πόστα, αλλά πάντα από εκλεγμένες θέσεις. 1984. Έτος ίδρυσης του Συλλόγου, μαζί με άλλους αγαπητούς πόντιους, βάλαμε τα θεμέλια της οικοδόμησης του Συλλόγου και είμαι υπερήφανος γι' αυτό, φιλοδοξώντας κάθε πόντιος και φίλος των ποντίων στον νομό να γίνει μέλος του Συλλόγου. Τελειώνοντας τον ευχετήριο λόγο του, λέει «Κρατήστε υπερήφανα ψηλά το ποντιακό στοιχείο, να είστε δεμένοι μεταξύ σας, αλληλέγγυοι, μακριά από κομματικές ιδεολειψίες, ανοίξτε την αγκαλιά του Συλλόγου σε όλους τους πόντιους και φίλους των ποντίων. Μιλήστε και διδάξτε την ποντιακή διάλεκτο. Διαδώστε τα ήθη και τα έθιμα των ποντίων στην παλαιά Ελλάδα. Εύχομαι ο μεγαλοδύναμος Θεός, η Παναγία μας η Σουμελά, να φωτίσει και να δώσει δύναμη στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για την συνέχιση του έργου και ο Σύλλογος των Ποντίων της Κορίνθου να είναι πολύχρονος και να γεράσει και να παραμείνει πάντα ζωντανός. Εύχομαι καλή επιτυχία στην απόψινή γιορτή για τα 30 χρόνια. Ευχαριστώ τα μέλη του Διοικητικού και ιδιαίτερα τον Χρήστο Ξανθόπουλο που με θυμήθηκε. Με πολύ αγάπη και ποντιακά αισθήματα, ο πάλε ποτέ το 1984 πρόεδρος του Συλλόγου Εξουζίδης Δημήτριος. Τον κύριο Ακριτίδα Ακρίτα. Όχι. Α, ωραία. Ο κύριος Εξουσδίδης δεν είναι εδώ, θα το παραλάβει ο κύριος Ξανθόπουλος Χρήστος. Τον συμμαθητή μου Ακριτίδα Ακρίτη. Τον Ξανθόπουλο Κώστα. Το γιατρό μας, τον καρδιολόγο μας, τον κύριο Μιστακίδη Φώτη. Αλλά και τον κύριο Σόμους Ηρακλή. Δεν ξέρω αν κάποιος πρόεδρος από τους θέλει κάτι να πει. Αν θέλετε κάτι να πείτε. Ωραία. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε, και θα σας ξανακαλέσουμε. Ο Δήμαρχος έχει να μας πει πολλά.
πείτε, ο κύριος Εξουζίδης. Ο κύριος Εξουζίδης ήταν και δημοτικός σύμβουλος επί σειρά ετών στο Δήμο Κορινθίων με πολύ σημαντικό έργο. Και αείμνης του Κοΐδη και Δαλακλίδη στη μειοψηφία. Δεν το γνώριζα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα καλέσω τα μέλη Ξανθόπουλος Παύλος και Ξανθόπουλος Χρήστος. Και θα καλέσω τον πρόεδρο του Δημοτικού μας Συμβουλίου, τον κύριο Χασικίδη, να τους απονείμει τα διπλώματα, τον Ξανθόπουλο Παύλο και Χρήστο. Και να ετοιμάζεται η κυρία Παναγιώτα Ανδρεάδη Σπυροπούλου. Παρακαλώ. Μπορείτε να έρθετε ή θα σας τον εκδώσουμε. Κύριε Γιάννη Σπυρόπουλου, θέλετε να έρθετε κι εσείς στο βήμα, να έρθει ο κύριος Γιάννης. Ωστόσο, ώστε να ανεβεί η κυρία Σπυροπούλου, θα παρακαλέσω την κυρία Βαλεντίνα Μπράιλα να ανεβεί ένα αναμνηστικό δίπλωμα του Συλλόγου και βεβαίως ένα μεγάλο ευχαριστώ στον αείμνηστο σύζυγό της που προσέφεραν πάρα πολλά. Και θα παρακαλέσω τον κύριο Φαϊντόρ να έρθει στο βήμα. Ελάτε στο βήμα. Ναι. Αρκετά χρόνια η κυρία Σπυροπούλου ήταν χοροδιδάσκαλός μας. Σε ευχηθούμε περαστικά βεβαίως. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ και είμαι πάρα πολύ συγκινημένη όχι για μένα, γιατί για τον άντρα μου, τον Δημήτριο Μπράιλα, ο οποίος δεν ήταν πόντιος, προσέφερε στο Ποντιακό Σύλλογο και τώρα δεν είναι εν ζωή. Είμαι πολύ συγκινημένη. Ευχαριστώ όλους. Πρώτα απ' όλα, θέλω να σας ευχηθώ ολόψυχα υγεία, χαρά και ευτυχία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Και δεύτερον, γιατί φορώ αυτή τη στολή. Αυτή η στολή είναι της γιαγιάς μου από τον Πόντο, από την Τραπεζούντα. Και καμαρά είναι η περίπτα που αξιόφερα να την φορέσω και εγώ αυτή τη στολή. Επίσης, το 19 που έγινε το κίνημα με τον Γκεμάλ, ο παππούς μου από το Σαρίκανο του ΚΑΣ έσωσε 3.000 κατοίκους του Σαρίκανου. Λεγόταν Πυλωρόφ, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει το τραγούδι του, γιατί την εισέλικεν οι πόντιοι μετά, του αφιερώσανε τραγούδι που έσωσε τις 3.000 κατοίκους. Και το τραγούδι ξεκινούσε. Ο Πυλωρόφ διέταξε γοσέψε ταραπάδας
ετοιμάστε τα κάρα, εσκέρπονταν οι Τουρκά να παίρνουν την Ιφάδα. Ξεκίνησαν οι Τούρκοι να έρθουν να πάρουν τη νύχτα. Και όταν το πρωί μπήκαν οι Τούρκοι στο Σαρίκανης, δεν βρήκανε κανέναν κάτοικο, βάλανε φωτιά. Κάψανε το Σαρίκανης, χτίσανε δικά του σπίτια και αλλάξανε και το όνομά του. Είμαι η εγγονή του Πυλορόφ. Και απόψε για να τιμήσω τη βραδιά φόρεσα, παρόλο έχω πρόβλημα με κάποια με την υγεία μου μερικές μέρες. Είπα το σύζυγο, εγώ θα τη φορέσω στη στολή και θα πάω στην Κερκυράκη. Ευχαριστούμε πολύ και τον σύζυγό της, τον κύριο Σπυρόπουλο, που ήταν κοντά μας πάντα. Και να παρακαλέσω να έρθει στο βήμα ο κύριος Σάββας Μιχαηλίδης, να παραλάβει την αναμνηστική πλακέτα του και να παρακαλέσω να την επιδώσει ο διοικητής της αστυνομίας Κορίνθου. Παρακαλώ τον κύριο Σάββα Μιχαηλίδη, ο οποίος βοήθησε τα μέγιστα τους πόντους αδερφούς μας, από κάθε ένας προσέφερε από το μετερίζει του. Ως διευθυντής εργοστασίου προσέφερε δουλειά σε αρκετούς πόντους αδερφούς μας. Τον ευχαριστούμε πολύ. Αλλά και όλους εσάς, έναν πρέπει να σφίξουμε το χέρι, όλους εσάς και όλους εμάς που κρατάμε το σύλλογο, ανοιχτή την καρδιά, την ψυχή, το πνεύμα και το νου. Τη γλώσσα, τη ιστορία, τον πολιτισμό. Όλους και έναν και έναν. Καλή χρονιά σε όλους, εύχομαι, και υγεία. Ευχαριστώ τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για την τιμή αυτή που μου κάνανε. Εγώ έκανα ό,τι ήταν ανθρωπίνως δυνατό. Βοήθησα ορισμένους συμπατριώτες μας, τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ. Και τέλος, αφήσαμε τον πρώτο χοροδιδάσκαλο, τον κύριο Μούτα, της ίδρυσης του Συλλόγου, οπότε θα ήταν μεγάλη παράληψη αν δεν τον τιμούσαμε σήμερα, σε αυτή τη βραδιά που κάνουμε, γιατί ήταν αυτός που παρακίνησε ουσιαστικά την οικογένεια να ιδρύσει το Σύλλογο Κορίνθου. Δυστυχώς όμως δεν κατάφερε ο ίδιος να παρευρεθεί για επαγγελματικούς λόγους, αλλά στο βήμα θα έρθουν δύο συνεχιστές του, χοροδιδάσκαλοι του Συλλόγου του, Εύξηνος Λέσχια Χαρνών και Αττικής Καπετάν Ευκλήδης. Θα παρακαλέσω να έρθουν στο βήμα ο Βασίλης Παρασκευόπουλος και ο Αλέξανδρος Τσιλικίδης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο που μας επέλεξε να συνεχίσουμε την παράδοση. Και εμείς με τη σειρά μας, ρε παιδί μου, θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να συνεχιστεί αυτό και να υπάρχει για μια ζωή. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια τώρα θα παρουσιάσουμε το χορευτικό συγκρότημα του κύριου Μούτα, Εύξηνος Λέσχια Χαρνών και Αττικής, Καπετάν Ευκλήδης, με τους εξής χορούς: Κερασουντέικο, Τριγώνα, Σερανίτσα, Διπάτ και φυσικά τον πυρήχιο χορό μας. Και πάλι να ευχαριστήσουμε την Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας, το Δήμο Κορινθίων, τους χορηγούς μας, τον χορηγό επικοινωνίας Πόντο News, τον κύριο Αποστόλη Καηλάνη, το εστιατόριο Ταβέρνα Ζορμπάς, τις κυρίες του Συλλόγου για τα Εδέσματα, όλους όσους προσέφεραν, τον κύριο Λιγόπουλο που βιντεοσκοπεί, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και είναι πάντα στις όλες τις εκδηλώσεις. Δεν θέλω να ξεχάσουμε κανέναν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλους. Αν παραλείψαμε ή αν είπαμε πιο πολλά από ό,τι έπρεπε, να μας το πείτε να γίνουμε καλύτεροι. Και πάμε για το χορό. Χορός και τραγούδι.
αχαρνώ τους μουσικούς μας. Και εδώ θέλω να πω ένα άλλο μεγάλο ευχαριστώ, γιατί δεν ανήκει εδώ στην επιφάνεια. Τα ιδρυτικά μέλη, των οποίων δεν ακούστηκαν τα ονόματά τους. Και θέλουμε να τους πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Άλλοι έχουν φύγει για το μακρινό ταξίδι και άλλοι είναι εδώ. Φάρος, έγιναν για μας φάρος της παράδοσης, της θρησκείας, της γλώσσας. Μασκαλίδη Σιμεών, όπως αναφέρονται, Ορκοπούλου Νίκη, Ορκοπούλου Πολυξένη, Ορκοπούλου Ελένη Μουτίδου Άννα, Ξανθοπούλου Κυριακή, Ορκοπούλου Μαρία, Ξανθόπουλος Ιωάννης, Τσαντεκίδης Ιωάννης, Μάστορη Μάρθα, Τσαντεκίδου Σοφία, Τσαντεκίδης Γιώργος, Παπαρίδου Αναστασία, Βασιλιάδου Όλγα, Αυγέρης Δημήτριος, Ακριτίδου Νόπη, Βασιλιάδου Δήμητρα, Ξανθόπουλος Κοσμάς, Ορκόπουλος Γιώργος, Ξανθόπουλος Παύλος, Μακρύδου Ελένη, Ξανθοπούλου Ευθυμία, Τσιρκινίδης Βασίλειος, Κωνσταντινίδου Μαρία, Ιακωβίδης Σάβας, Μασκαλίδης Γεώργιος, Δαμιανίδου Αρτεμισία, Ιακωβίδου Γαλάτια, Σταματοπούλου Ανατολή, Βλάση Σόνια, Μασκαλίδης Παύλος, Μασκαλίδης Παναγιώτης, Ορκόπουλος Ιωάννης, Ορκοπούλος Ημίνα, Ορκόπουλος Πέτρος. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον Θείο Πέτρο Ορκόπουλο που με τη γραφή του, ένας λαϊκός συγγραφέας που πριν μερικά χρόνια παρουσιάσαμε εδώ στο Δημοτικό Θέατρο με τη συνεργασία της Μικρασιατικής Στέγης το δράμα της Μικράς Ασίας θεατρικό. Και να ευχαριστήσουμε και τον Ανδρέα Μουστόπουλο για όλη αυτή την προβολή που ετοίμασε, που θαυμάσαμε. Ευχαριστούμε παιδιά και εσάς και πάμε να θαυμάσουμε το χορευτικό μας, του Συλλόγου Ποντίων Νομού Κορινθίας και του Τάσου Κωνσταντίνου και όλους εσάς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
κόσμος δεν θέλει να φύγει. Ευχαριστούμε τους μουσικούς μας, τον Τσιλικίδη Γιώργο, τον τραγούδι, τον Κωστελίδη Κώστα στη λύρα, τον Ισχυρόπουλο Νίκο στον ταούλι. Θα παρακαλέσω και τα δύο χορευτικά, αν μαθαίνω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν θέλετε να μάθετε ποντιακούς χορούς, ρωτήστε μας. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο που μας παραχώρησε το θεατράκι του Δήμου για την εκμάθηση των ποντιακών χορών. Μέχρι πριν πρέπει να ευχαριστήσουμε βεβαίως και το ΚΕΠΑΠ και τον εκπρόσωπο τον κύριο Γιάννη Κωνσταντέλο που μας παραχωρούσαν για αρκετά χρόνια τον χώρο. Δεν θέλω να ξεχάσω κανέναν. Και ο Κοσμίδης είναι εδώ, η οικογένεια. Είναι πάρα πολλές οικογένειες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα τραγούδι φεύγοντας να αποχαιρετήσουμε και να σας πούμε ότι στο φουαγέ σας περιμένουν τα εδέσματα. Έχουμε και κρασί, Πρόεδρε. Και κρασί. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Ένα τραγούδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρόσφυγα σήμα σοκουνί, δεν θα παράνουμε. Πρόσφυγα σήμα σοκουνί, δεν θα παράνουμε. Πατρίδα μαραεύωσε, άμμο καταραμένος. Πατρίδα μαραεύωσε, άμμο καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και εσύ Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και εσύ Ελλάδα ξένος. Ως σπίτι φέγανα μέσα, σωρμί και πόντα μακρύ. Ως σπίτι φέγανα μέσα, σωρμί και πόντα μακρύ. Πεγάδα μαρο στα νερό να μόντο δάκρυ. Πεγάδα μαρο στα νερό να μόντο δάκρυ. Πατρίδα μαραεύωσε, άμμο καταραμένος. Πατρίδα μαραεύωσε, άμμο καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Πόντιος και εσύ Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και εσύ Ελλάδα ξένος.